Νάουσκης. Η σέντρα για τον Λίντς. Το σουτ, η μπάλα έξω. Σιφάκης επεμβαίνει στο σουτ του Γιουν. Σε δύο περιπτώσεις δεν υπάρχει offside. Κίνηση στο χώρο. Σύμφωνα με τον Λαγιούσκινο. Απλώνει για το χέρι. Κίνηση του Λίντς με το αριστερό καλύπτει, αλλά κάνει τελικά το λάθος ο Λοθάνο. Το πλασέ κόντρα στο Σιφάκι. Κόρνερ. Πρώτη κίτρινη κάρτα στον Κλάιν. Τι έγινε, Ευγενή? Ο Μίσελ ποιος θα δώσει βοήθεια στον Τσεσνάουσκης? Τεχνικό time out έχουμε, Παναγιώτη. Ακριβώς, είναι αυτό που έλεγες. Λίγο μετά τα μισά του ημιχρόνου, αυτό που κάνει ο Μάξιμ Λαγιούσκιν, το είχε πει από χθες στις ομάδες. Θερμοκρασία είναι στα ύψη, ζέστη, αφόρητη στο Κλεάν της Βικελίδης στη Θεσσαλονίκη. Κοπή για να δροσιστούν βοηθοί, διαιτητές. Εδώ εμείς είμαστε ακίνητοι και το σπάσει στον αυτή. Ο Μπαουμγκάρτλιγκερ, ο Σιφάκης, φύλακας άγγελος του Άρη στο 35. Βγήκε ο Σιφάκης, η κεφαλιά στο δοκάρι του Μπαουμγκάρτλιγκερ. Στο 39. Τελέστηκε το corner out η κεφαλιά. Ο Ριόλ. Ο Βόρισεκ, ο Χλίνκα. Αργή αντίδραση από τον Μίσελ. Η σέντρα χαμηλά, ο Σιφάκης πριν απειλήσει ο Λίντς στο 59. Χαβίτο. Ο Ρουίζ. Ο Κόκε θέλει να περάσει σε θέση βολή στο πλασέ δοκάρι. Στο 70. Νέτο. Ο Ρουίζ έξυπνα. Ο Ναυτή, ο Ρουίζ, το σούτ, η επέμβαση από τον Λίντνε. Και ο Μίσελ ζήτησε την μπάλα, με δινός ψάχνει τον Κόκε. Έξυπνη κεφαλιά, χάθηκε ευκαιρία. Γιατί δεν κίνηση του Ρουίζ για να πάρει την μπάλα από τον Κόκε. Είναι σε θέση βολής 1-0. Το έβαλε τον γκολ ο Άρης στο τέλος. Επαναλαμβάνεται η ιστορία με τον Πανιό. Ρουίζ αλλά και τον Τσέζαρεκος, ο έπαιζε ο Κροάτης. 1-0 στο τέλος του αγώνα. Θα νικηθεί ο Λίντνε.